θωρακισμένο καταδρομικό Γεώργιος Αβέροφ υπήρξε ένα από τα ενδοξότερα πλοία του ελληνικού ναυτικού, το οποίο από το 1911 μέχρι και σήμερα αποτελεί σύμβολο τιμής και δόξας για τον ελληνικό λαό. 10 χρόνια μετά τον Ελληνοτουρκικό πόλεμο του 1897, η δύναμη του ελληνικού πολεμικού ναυτικού περιλάμβανε απαρχαιωμένα τορπιλοβόλα και 3 γαλλικά θωρηκτά. Η επιτακτική ανάγκη για την εξυγχρόνιση του στόλου είχε ως αποτέλεσμα στα τέλη του 1908 να ενισχυθεί με 4 καινούρια αγγλικά και 4 γερμανικά αντιτορπιλικά, όπου μέσα σε αυτά επρόκειτο να προσθεθεί το θωρακισμένο καταδρομικό Γεώργιος Αβέροφ. Για την ανανέωση του στόλου, η κυβέρνηση είχε απευθυνθεί στα ναυπηγεία Ορλάντο στο Λιβόρνο της Ιταλίας. Την περίοδο εκείνη κατασκευαζόταν ήδη ένα θωρακισμένο καταδρομικό, το οποίο είχε παραγγελθεί από την Ιταλική κυβέρνηση. Όμως, η ακύρωση της παραγγελίας επέτρεψε την απόκτηση του θωρηκτού από την Ελλάδα με άμεση προκαταβολή του 1/3 της συνολικής αξίας του πλοίου. Η προκαταβολή προήλθε από τη διαθήκη του Γεωργίου Αβέροφ, η οποία έφτανε τις 8 εκατομμύρια χρυσές δραχμές, ενώ το υπόλοιπο ποσό των 15.650.000 χρυσών δραχμών καλύφθηκε από το Εθνικό Ταμείο Στόλου. Στις 12 Μαρτίου 1910 πραγματοποιήθηκε η καθέλκυσή του και την 1η Σεπτεμβρίου 1911 κατέπλευσε στο Φάληρο. Το Γεώργιος Αβέροφ ζύγιζε 10.200 τόνους και φορούσε 2 τελικές ατμομηχανές με υποδύναμη 19.000 ύπων. Το πλοίο είχε 22 λέβητες Belleville γαλλικής προέλευσης τοποθετημένοι σε 3 λεβιτοστάσια. Η μέγιστη ταχύτητα που μπορούσε να αναπτύξει το πλοίο ήταν 23 κόμβοι. Τα πάχη της θωράκισης του πλοίου στα πλευρά ήταν 8 ίντσες στη μέση και 3,25 ίντσες στα άκρα, στο κατάστρωμα 2 ίντσες, στους πύργους των πυροβόλων 8 ίντσες και στη γέφυρα μαζί με τον πύργο πυροβολικού 7 ίντσες. Ως προς τον οπλισμό του, το πλοίο ήταν οπλισμένο με 4 πυροβόλα 9,2 ιντσών συστήματος Armstrong σε 2 δίδυμους πύργους κατά μήκος, 8 πυροβόλα 7,5 ιντσών ομοίου συστήματος σε 4 δίδυμους πύργους, 14 ταχυβόλα των 75 χιλιοστών, 2 ταχυβόλα αντιαεροπορικά των 75 χιλιοστών, 4 ταχυβόλα των 47 χιλιοστών και 3 τορπιλοσωλήνες 17 ιντσών. Με την έναρξη του Αλφα-Βαλκανικού πολέμου, το πλοίο αποτελούσε την ναυαρχίδα του στόλου υπό τον ναύαρχο Παύλο Κουντουριώτη. Το Αβέροφ συμμετείχε στις επιχειρήσεις απελευθέρωσης των νησιών του Ανατολικού Αιγαίου και διαδραμάτισε καθοριστικό ρόλο. Ακολούθησαν οι ναυμαρχίες της Έλλη και της Λίμνου. Αξιοποιώντας την ανώτερη ταχύτητά του και το μέγιστο του βεληνικού των πυροβόλων του, αποσπάστηκε από τον υπόλοιπο ελληνικό στόλο και αντέλαβε αυτόνομη δράση, κάνοντας τον Οθωμανικό στόλο να τραπεί σε φυγή κατ' στον. Έτσι ο Οθωμανικός στόλος δεν θα επιχειρούσε πια νέα έξοδο στο Αιγαίο. Την μεγαλύτερη περίοδο του Αλφα Παγκοσμίου Πολέμου η Ελλάδα παρέμεινε ουδέτερη. Όμως το 1917 η κυβέρνηση του Ελευθέριου Βενιζέλου αποφάσισε να συμμετάσχει στον πόλεμο στον πλευρό του συμμάχου. Με το τέλος του πολέμου, η Τουρκία συνθηκολόγησε και το Γεώργιος Αβέροφ κατέπλευσε στην Κωνσταντινούπολη, όπου εκεί ύψωσε την ελληνική σημαία ως μία από τις νικήτριες δυνάμεις του Μεγάλου Πολέμου. Μετά την υπογραφή των συνθηκών ειρήνης, η κύρια προσφορά του Γεώργιος Αβέροφ ήταν η μεταφορά στρατιωτών στην Ιωνία και η κάλυψη των αποβατικών επιχειρήσεων στην Ανατολική Θράκη. Ωστόσο, οι εξελίξεις των πολεμικών επιχειρήσεων του ελληνικού στρατού στη Μικρασία διέγραψαν αρνητική πορεία που κατέληξε στην καταστροφή της Σμύρνης το 1922. Το Γεώργιος Αβέροφ βρέθηκε ξανά στα μικρασιατικά παράλια, τούτη τη φορά για να βοηθήσει τη μεταφορά των στρατευμάτων και του ελληνικού πληθυσμού. Με την έναρξη του Β' Παγκοσμίου Πολέμου, το πλοίο τέθηκε πάλι ως ναυαρχίδα του ελληνικού πολεμικού στόλου.
Με την εισβολή και ραγδαία προέλαση των γερμανικών στρατευμάτων στην Ελλάδα τον Απρίλιο του 1941, λόγω της παλαιότητάς του, το Γενικό Επιτελείο Ναυτικού σχεδίαζε να το βοηθήσει, αλλά το πλήρωμά του εξεγέρθηκε και με δική του πρωτοβουλία διέφυγε στην Αλεξάνδρεια. Το Αβέροφ, κατά τη διάρκεια του πολέμου, δραστηριοποιήθηκε στον Ινδικό ωκεανό. Με την αποχώρηση των γερμανικών στρατευμάτων το 1944, το Γεώργιος Αβέροφ επέστρεψε στις 16 Οκτωβρίου 1944 το απόγευμα στην Ελλάδα μαζί με την εξόριστη ελληνική κυβέρνηση. Από το 1947 έως το 1949 το θωρηκτό έγινε αρχηγείο στόλου. Λόγω όμως της παλαιότητάς του, το 1952 διατάθηκε ο παροπλισμός του. Για 32 ολόκληρα χρόνια το πλοίο έμεινε αγκυροβολημένο στο πόρο. Το 1984 το πολεμικό ναυτικό αποφάσισε να το μετατρέψει σε πλωτό μουσείο και να το μεταφέρει στο Φάληρο. Από τότε βρίσκεται εκεί ως πλωτό ναυτικό μουσείο θωρηκτό Γεώργιος Αβέροφ και με την παρουσία του τιμά το ελληνικό ναυτικό και την ναυτική κληρονομιά της Ελλάδος.